Είναι νωρίς το απόγευμα. Ο πατέρας της Πεμπέ τη συνοδεύει ως το πάρκο, όπου την περιμένει η Βασιλεία. Μια ακόμα συνάντηση για τις δυο καλές φίλες. Μόνο που σήμερα οι δυο τους συναντιούνται για το χατήρι μας. Τις προσκαλέσαμε στο πρόγραμμά μας να μιλήσουν για τη φιλία τους. Αξίζει. Η φίλη μου είναι η Πεμπέ Μυστικόγλου. Είναι 17 χρονών, συγγνώμη. Και μένει στον Κιόνελη στη Λευκοσία. Γνωριστήκαμε πριν περίπου 10 μήνες, όχι, 9 μήνες, 8-9 μήνες. Σε έναν δικοινοτικό πρόγραμμα που ήταν η πρώτη φορά που γίνεται στην Κύπρο. Αυτό το δικοινοτικό πρόγραμμα μας έδωσε την ευκαιρία να έρθουμε πιο κοντά, να αναπτύξουμε καλές φιλίες, καλές σχέσεις και να έχουμε την ικανότητα να επικοινωνήσουμε σαν φίλες και όχι σαν εχθροί. Ανακάλυψα μέσα από την Πεμπέ ότι υπάρχουν πολλά κοινά μεταξύ των ανθρώπων των Τουρκοκύπριων που μένουν στην απέναντι κοινότητα και ότι απλά εκείνο που μας χωρίζει είναι μια γραμμή και τίποτε άλλο. Και μέσω της Πεμπέ κατάλαβα, προσπάθησα και μπόρεσα να καταλάβω πώς νιώθουν και να μην είμαι προκατελημένη και απόλυτη για κάποια θέματα. Προτού γνώρισεις τη Πεμπέ, είχες προκαταλήψεις? Πίστευες ότι οι Τουρκοκύπροι συνομήλικοι σου, μάλλον με τους Τουρκοκύπριους συνομήλικους σου, είναι δύσκολο να επικοινωνήσεις στο βαθμό που μπορείς σήμερα με τη φίλη σου? Η αλήθεια είναι ότι όχι, δεν είχα προκαταλήψεις. Πάντα πιστεύω ότι με την απέναντι κοινότητα έχουμε ίσα δικαιώματα, είμαστε ήδη, έχουμε πολλά κοινά. Απλά το πρόγραμμα ήταν μια ευκαιρία να έρθω πιο κοντά με την απέναντι κοινότητα, γιατί δυστυχώς σε πολλά σπάνιες περιπτώσεις έχουμε την ευκαιρία να έρθουμε πιο κοντά με Τουρκοκύπριους. Vasilya benim en yakın arkadaşlarımdan ayırt etmeyeceğim, kendime çok yakın gördüğüm bir arkadaşımdır. Gerek karakteriyle, bana olan davranışlarıyla çok yakın gördüğüm, kardeşim gibi bir insan diyebileceğim biridir. Programın ilk günü Maria diye bir arkadaşıylaydı Vasilya. Ben de bir arkadaşımla beraberdim. Orada tanıştık, sohbet ettik, güldük. Daha sonra bize programda tamam şimdi eşleşiyorsunuz dendi ve sadece bakışlarınızla eşleşeceksiniz dendi. Biz Vasilya ile sadece birbirimize baktık ve tamam biz eşleştiğimizi anladık. O zamandan beri Vasilya benim için gözüne baktığımda benim ne düşündüğümü, ne söylediğimi anlayan bir insan. Beni çok iyi anlayabilen, çok iyi bir arkadaşım. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Η Βασιλεία και η Πεμπέ γνωρίστηκαν μέσα από ένα πρωτότυπο δικοινοτικό πρόγραμμα. Για ένα μήνα οι δυο τους, όπως και 18 άλλα παιδιά και από τις δυο κοινότητες, φιλοξενήθηκαν από οικογένειες στην Αμερική. Έζησαν μαζί, αφουγκράστηκαν το ένα παιδί το άλλο και πάνω σε μια τέτοια βάση χτίστηκε γερή φιλία. Το πρόγραμμα, που διεξάγεται σε εθελοντική βάση, πρώτο ξεκίνησε στη Βόρεια Ιρλανδία από μητέρες σε οικογένειες Καθολικών και Προτεσταντών. Νιώθοντας ότι το μίσος δηλητηριάζει τα παιδιά τους, σκέφτηκαν να δοκιμάσουν το πείραμα της συμβίωσής τους σε μια ξένη χώρα. Οι οικογένειες στην Αμερική φιλοξένησαν κατά τη διάρκεια του προγράμματος 2.500 περίπου παιδιά. Σε αυτό είχαν εμπλακεί γονείς, φίλοι, συγγενείς. Η δεύτερη χώρα όπου υλοποιήθηκε το πρόγραμμα είναι η δικιά μας. Αυτό που κάνει αυτό το πρόγραμμα σημαντικό κατά την άποψή μου είναι ότι από την αρχή ενθαρρύνουμε τα παιδιά, ο καθένας ή κάθε μια να διαλέξει το τέριν του, αν θέλετε. Το άτομο με το οποίο νομίζουν ότι μπορούν να τα βρουν. Το άτομο με το οποίο νομίζουν μπορεί να είναι συγκάτοικοι για ένα μήνα.
Πέραν αυτού, έχουμε και από την αρχή, όταν μιλούμε με τους γονείς, την ευκαιρία να ενθαρρύνουμε τους γονείς να εμπλακούν και αυτοί στο πρόγραμμα με τις δικές τους εισηγήσεις και να ενθαρρύνουμε οι οικογένειες του κάθε ζευγαριού να γνωριστούν. Και για να δείτε πώς περίπου έχει προχωρήσει αυτή η προσπάθεια, όταν επιστρέφαμε στο τέλος του Ιουλίου και βγαίναμε 20 παιδιά και 2-3 μεγαλύτεροι από την έξοδο του αεροδρομίου Λάρνακας, όταν ανοίξαν οι πόρτες οι αυτόματες εκεί, είχαμε 20 οικογένειες που χειροκροτούσαν και ζητοκραυγάζαν με μεγάλο ενθουσιασμό και συγκίνηση για αυτά τα παιδιά. Κύριε Αναστασίου, έχουμε μπροστά μας έναν κράνος με λουλούδια. Τι συμβολίζει? Το κράνος αυτό είναι, αν θέλετε, το σήμαν κατά τεθέν της ομάδας αυτής των 20 νέων και εκφράζει το όνειρο όλων μας και ελπίζω όλων των Κυπρίων ότι κάποια μέρα στον τον τόπο δεν θα χρειάζονται πλέον στρατοί, ότι θα γίνει αυτό που ονομάζουμε αποστρατικοποίηση, που είναι μια ρεαλιστική επιλογή. Συζητιέται αυτό το θέμα σίγουρα στις συνομιλίες και ελπίδα μας ότι είναι μια μέρα όταν γίνει η αποστρατικοποίηση, όλα αυτά τα κράνη, τα χιλιάδες τα κράνη που υπάρχουν σε αυτόν τον τόπο, τα οποία δεν θα χρειάζονται πλέον για τον σκοπό που έχουν παραχθεί, να δοθούν σαν δώρο έναν κράνος σε κάθε οικογένεια και κάθε οικογένεια να το κάνει γλάστρα κρεμαστή και να το βάλει μπροστά στο σπίτι τους για να βλέπουν οι επόμενες γενιές και να θυμούνται τι ήταν η Κύπρος τότε και τι θα είναι η Κύπρος στο μέλλον. Έτσι, είναι μια συμβολική έκφραση, αν θέλετε, προσπάθεια να φέρουμε το μέλλον που όλοι υποθούμε στο παρόν. En başta Vasilya beni arkadaşlarına çok iyi tanıttı. Arkadaşlarıyla tanıştığımda beni beklediklerini gördüm. Benimle tanışmak için can attıklarını gördüm. Ve Vasilya'nın arkadaşlarıyla tanıştığımda hiçbir güçlük çekmedim onları tanımakta, onları sevmekte. Çok yakın arkadaş olamasam da onlarla. Onlar Vasilya'nın en yakın arkadaşları. Onları da çok sevdim. Onlarla da çok vakit geçirsem Vasilya ile geçirdiğim gibi onlarla da yakın arkadaş olabilirim. Çünkü Vasilya'nın arkadaşları ve çok sevebileceğim insanlar ve benim arkadaşlarımdan bir farkları yoktu. Yakın arkadaşlarımdan. Είναι πολύ δύσκολο να επικοινωνήσουμε με την απέναντι πλευρά. Τα τηλέφωνα είναι πολύ δύσκολο να μιλήσουμε μέσω τηλεφώνου. Έχουμε το ίντερνετ και μέσω του ίντερνετ κανονίζουμε πάρα πολλές φορές να βρεθούμε, να περάσουμε τη Σαββατοκυριακά μαζί. Περάσαμε πολλά Σαββατοκυριακά μαζί με την Πέμπε, σπίτι της και σπίτι μου, που είχαμε την ευκαιρία να πάμε έξω με τους φίλους μας, να μου γνωρίσει φίλους της και να τις γνωρίσει τους φίλους μου. Η παρέα, οι φίλοι σου, πώς την αντιμετωπίζουν και εσένα το αντίστοιχο? Να ξεκινήσω με την παρέα της, που είχα πάει ένα Σαββατοκυριακό πριν πάμε Αμερική στο σπίτι της. Είχαμε βγει έξω. Οι φίλοι της ήταν πάρα πολύ φιλικοί. Δεχτήκαμε σαν να ήμουν δική τους φίλοι. Σεβαστήκαμε, ήταν πάρα πολύ καλή μαζί μου, ευγενική. Ένιωσα άνετα από την πρώτη στιγμή που πήγα. Το ίδιο έγινε και με την αδερφή της που είναι περίπου στην ηλικία μας. Πιστεύω και οι φίλοι μου το ίδιο την αντιμετώπισαν το ίδιο. Όταν είμαστε όλοι μαζί δεν υπάρχει θέμα για το από πού έρχεται ο άλλος ή από πού είναι. Απλά είμαστε παρέα και περνούμε καλά. Vasilya's mother, Eleni. Eleni'yi çok seviyorum. Eleni çok değişik bir bayan. Gerçekten çok atak, ilgili, çok sevdiğim bir insan. Vasilya'nın kardeşi Christiana, o da çok sempatik bir insan. Onu da çok seviyorum. Vasilya'nın anneannesi ve dedesiyle tanıştım.
benim anneannem ve dedemin hiçbir farklarını görmedim. Kıbrıslı, gerçekten Kıbrıs insanı. Çok sevimli, yani kültürümüzü taşıdıklarını gördüm. Bir de Vasilya'nın teyzesiyle tanıştım. Teyzesini de çok sevdim. Çok sempatik insanlar. Ne kadar konuşamasak da Türkçe, ben Yunanca bilmem, Türkçe bilmezler, İngilizce konuşamayız ama gene de anlaşabiliriz bakışıp ya da Vasilya bizi konuşturturdu. Konuşabildik, anlaşabildik. Ailesini de çok sevdim Vasilya'nın. Family? Η αδερφή της Ισμετ είναι μια, ας σας πω, ίδια με την Πέμπε, γλυκιά πάντα, πρόσχαρη, με το χαμογέλο στο στόμα. Από την πρώτη στιγμή που την εγνώρισα, ήταν το ίδιο φιλική όσο ήταν η Πέμπε την πρώτη μέρα που την είδα. Δέχτηκε με σαν νέμη δική της φίλη και αναπτύξαμε μια σχέση, νομίζω εξίσου καλή, όσο αναπτύξαμε με την Πέμπε. Η μάμα της Πέμπες, η Τέρια, είναι μια κοπέλα που από την πρώτη μέρα που πήγα σπίτι τους φέρθηκε μου σαν ένα δικό μου σπίτι, άρα την ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Με βοήθησε, μου είπε ότι χρειάζομαι, θα είναι εδώ. Ναι, μπορεί να μην μιλά τόσο καλά αγγλικά, αλλά προσπαθήσαμε και επικοινωνήσαμε μεταξύ μας με τις κοινές λέξεις που έχουμε μέσω της Πέμπε. Με τον έναν τρόπο και τον άλλον αναπτύξαμε και νιώσα μια άνεση μαζί της και με το περιβάλλον του σπιτιού της. Άφησα τον πατέρα της τελευταίο γιατί ο πατέρας της ακριβώς μου θυμίζει τη μητέρα μου, γιατί είναι ένας άνθρωπος που προσπαθεί να προωθήσει και εμένα και την Πέμπε να αναπτύξουμε τις σχέσεις μας. Είναι ένας άνθρωπος που σέβεται τους Ελληνοκυπρίους και τους Τουρκοκυπρίους και προσπαθεί για το καλό και των δύο κοινοτήτων. Είναι πρόσχαρος, φιλόξενος πάνω απ' όλα και με έκαμε να νιώσω τόσο άνετα όσο είναι η μητέρα της την πρώτη μέρα που πήγα σπίτι της. Daha tanıştığım Vasilya gibi yakın bir arkadaşım olmadı. Ve çok şanslı hissederim kendimi Vasilya gibi çok yakın bir arkadaşım olduğu için. Hiç şüphe etmeden sırlarımı paylaşabileceğim bir arkadaşım. Ήμασταν 24 ώρες την ημέρα μαζί. Ήταν φίλοι μου, ήταν η αδερφή μου, ήταν η μητέρα μου. Ότι είχα πρόβλημα, έπρεπε, ήθελα, ένιωθα άνετα να της πω το πρόβλημα μου. Άρα αναπτύξαμε μια φιλία δυνατή και χτίσαμε γερά θεμέλια για να μπορούμε να έρθουμε πίσω στην Κύπρο, να συνεχίσουμε τη φιλία μας κανονικά, σαν τους άλλους μας φίλους. Sınır olduğu için, resmiyet olduğu için arada bizi biraz resmi hissetmemizi sağlar sınırdan geçerken. Neden ben arkadaşımla görüşmeye gideceğimde resmiyetten geçmem gerekir, bu sınırdan geçip gitmem gerekir. Çok daha güzel olurdu ben kalkıp uzak bir şehire gidecekmiş gibi arkadaşımla görüşmem. Larnaka, Lefkoşa uzak ama sınır olmadığında çok daha iyi hissedecektim kendimi. Resmiyet olmadan görüşebilecektim arkadaşımla. Biraz kendimi kötü hissetmemi sağlar ama onu da aşacağız zamanla. Πριν φύγουμε από την Αμερική, η Πέμπε με την τελευταία μέρα μου είπε
τι ώρα θα ήταν αν είμαστε στο ίδιο σχολείο. Εκείνη τη στιγμή ένιωσα κάπως παράξενα, γιατί κατάλαβα ότι ήμουν με έναν άτομο ένα μήνα συνέχεια και ξαφνικά τελειώναν όλα. Ναι, θα αφήναμε τις φιλίες μας να αναπτύξουν, αλλά η γραμμή, οι πύλες που είναι ο διαχωρισμός μας αποθαρρύνει τη φιλία μας και είναι στο χέρι μας, πιστεύω, αν θα την δυναμώσουμε ή αν θα την αποθαρρύνουμε. Πιστεύω ότι με την Πέμπε κάνουμε πολύ καλή δουλειά. Ναι, μεν υπάρχει η γραμμή που μας χωρίζει, αλλά προσπαθούμε κάθε ευκαιρία που έχουμε να βρεθούμαστε και να μην αφήσουμε τη φίλα μας να τελειώσει έτσι άδοξα. Vasilya, biz bu programa başladığımızda, ilk tanıştığımızda en yakın arkadaş olabilmek gibi hayallerimiz vardı. Ve gördük ki yani Amerika'ya gitmeden bile, biz bir ay bir süreç içine girmeden biz çok yakın arkadaş olabiliriz. Çünkü biz aynı adada yaşarız. Ne kadar aradaki engelden dolayı çok sık görüşemesek de biz çok iyi arkadaş olabiliriz ve amacımız, hayallerimiz Vasilya ile en yakın arkadaşlarımızı birbirleriyle tanıştırmak. Onlar da birbirleriyle çok yakın arkadaş olabilirler. Bizim sadece bu programdan engelli kalmasın isteriz arkadaşlarımız. Arkadaşlarımızı yaymak isteriz. Sadece programla katılanlar arasında değil. Vasilya ve ben bunu ilerletmek isteriz. Ve kanıtlamak isteriz ki biz arkadaş olabiliyoruz ve arkadaşlığımızı ilerletebiliyoruz. Çok yakın arkadaş olabiliriz ve siz de olabilirsiniz eskisi gibi. Ve bunları kanıtlamak isteriz. Οραματίζουμε ότι μια μέρα δεν θα υπάρχουν πύλες που θα πρέπει να περνούμε απέναντι, να δείχνουμε το διαβατήριό μας. Περνούμε απέναντι σαν τους τουρίστες. Οραματίζουμε ότι μια μέρα θα υπάρξει επιτέλους ειρήνη, ότι καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο να κλείσουν οι πληγές όλων των Κυπρίων, αλλά πιστεύω ότι με προσπάθεια καταφέρουμε να ζήσουμε ειρηνικά τουρκοκύπροι, ελληνοκύπροι, όπως ζούσαμε πριν το 1974. Ελπίζω αυτό να γίνει σύντομα για να μπορέσουν να είναι ζωντανοί οι άνθρωποι που έζησαν τον πόλεμο, να μπορέσουν να ζήσουν αυτήν τη λύτρωση, να πω, ότι επεθάναν, γεννηθήκαν σε έναν τόπο ειρηνικό και ίσως αν μπορούν να πεθάνουν σε έναν τόπο ειρηνικό. Τι οραματίζομαι για μένα? Οραματίζομαι ότι μια μέρα θα καταφέρω με κάποιον τρόπο να βοηθήσω κι εγώ ακόμη περισσότερο για την ειρήνη στην Κύπρο, να προσπαθήσω μαζί με τόσους άλλους ανθρώπους, ίσως εθελοντικά, δεν ξέρω, να προσπαθήσω να διαλύσω τη μάσκα του διαβόλου που ζωγραφίσαμε στα πρόσωπα, που ζωγραφίσαν στα πρόσωπα των Τουρκοκυπρίων και των Ελληνοκυπρίων, και να διαλύσω κάθε προκατάληψη μαζί με την Πέμπε, μαζί με τον Παρίσ, μαζί με οποιονδήποτε, μαζί με τον Πέτρο, με οποιοδήποτε. Να προσπαθήσω να χτίσω να διαλύσω τον τείχο του μίσους και να χτίσω μια γέφυρα ειρήνης. Genlerimizin Kıbrıs insanı olarak genlerimiz aynı ve Vasilya
bir Rum Kıbrıslı değil, Vasilya Kıbrıslı, ben de Kıbrıslı olarak biz çok iyi arkadaş olabiliriz ve beraber yaşayabiliriz.